σήμερα να παίξουμε καλά θα σας δείξω κάτι στο YouTube. Firefox. Εδώ πέρα στο κανάλι μου. Πάμε σε άλλο βίντεο. Στο τελευταίο πες. Στο τελευταίο. Ναι, πάμε στο τελευταίο και βλέπετε αυτό που λέει κοινή χρήση. Πατάτε πάνω του και όσοι έχουν Facebook, πες ότι έχεις 50 φίλους στο Facebook. Μέσω όρο. Εδώ στην κοινή χρήση το βλέπουν όλοι να έχω περάσει με φόβος. Δεν έχω περάσει πολλούς. Δεν έχω περάσει. Εντάξει. Ούτε το 10% δεν μου κάνει, τέλος πάντων. Εγώ θα ήθελα να μου το κάνετε αυτό. Όσοι έχουν Facebook, να πατήσετε στην κοινή χρήση εδώ πέρα. Εγώ δεν έχω Facebook. Πατήσετε και θα έχει και λέει Facebook. Πατάτε και το στέλνετε σε όλους τους φίλους σας. Και έτσι εγώ πάρω πολλές προβολές. Άμα θέλετε να με βοηθήσετε. Άμα δεν θέλετε να με βοηθήσετε, κάντε απλά τίποτα. Γεια σας. Yeah.